Μάθημα 79. Μάθημα 79. Το αρνί στη σούβλα. Θα πάρετε ένα μεζέ, κύριε Καζάκο, ή δεν σας αρέσει το κοκορέτσι? Πώς? Νοστιμότατο. Ναι, είναι ειδικότητα της γυναίκας μου. Είστε από την Πελοπόννησο, κύριε Καζάκο? Ο πατέρας μου ήταν από την Πελοπόννησο. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Εσείς? Εγώ είμαι από εδώ. Μόνο στην Αθήνα έχω ταξιδέψει και σε 2-3 νησιά του Αιγαίου. Και να σας πω την αλήθεια, δεν μ' αρέσει καθόλου η Αθήνα. Το καλοκαίρι ιδιαίτερα είναι κόλαση. Δεν έχετε άδικο. Ούτε και εμένα μ' αρέσει. Εδώ πάντως κάνει πολύ ωραίο καιρό από την Παρασκευή. Μακάρι να μείνει έτσι σήμερα και αύριο. Αν και αμφιβάλλω. Γιατί το λέτε αυτό? Βλέπετε εκείνα τα συννεφάκια στο βάθος του ορίζοντα? Ναι, τα βλέπω. Αυτά τα συννεφάκια είναι άσχημα νέα. Ως το βράδυ μπορεί να χαλάσει ο καιρός. Λέτε να βρέξει? Ας κάνει ό,τι θέλει. Πάντως το κέφι μας δεν θα μας το χαλάσει. Εμείς θα φάμε, θα πιούμε και θα γλεντήσουμε. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Νομίζω ότι είναι η σειρά μου να γυρίσω τη σούβλα. Εντάξει, γυρίζετε την αργά. Εγώ πάω μέσα να φέρω 2 ποτήρια να πιούμε ένα κρασάκι με το μεζέ μας. Εμείς προηγούμαστε εφόσον δουλεύουμε πιο σκληρά από τους άλλους. Μάθημα 80. Μάθημα 80. Το γατάκι. Η κυρία Μαργαρίτα θέλει να μου χαρίσει ένα γατάκι. Η γάτα της γέννησε 4 πριν από λίγες εβδομάδες. Τι λες, να το πάρουμε? Προσωπικά δεν έχω αντίρρηση. Σκέψου μόνο πώς θα το πας μέχρι την Αθήνα και τι θα το κάνεις όσο είμαστε εκεί. Ξέρεις καλά ότι της αδερφής σου και του Πέτρου δεν τους αρέσουν ούτε οι γάτες ούτε οι σκύλοι. Θα μπορούσα να την παρακαλέσω, ίσως... Έπειτα το πιο σημαντικό είναι τι θα γίνει στη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε οπωσδήποτε προβλήματα με τους γειτονές μας. Δεν είναι εύκολο να έχεις ένα ζώο σε μια μεγάλη πολυκατοικία όπως η δική μας. Άσε τα επιχειρήματα, κύριε δικηγόρε. Και μια άλλη φορά ήθελε μια φίλη μου να μου δώσει ένα γατάκι και με είχε πείσει να μην το πάρω. Γιατί δεν παραδέχεσαι ότι δεν το θέλεις και να τελειώνουμε? Τριαντάφυλλα. Εδώ είστε. Αυτά τα λουλούδια είναι για σένα, Πόπη. Τι ωραία τριαντάφυλλα. Σε ευχαριστώ πολύ, αγάπη μου. Πού τα βρήκες? Τα έκλεψα από έναν κήπο. Δεν τρέπεσαι. Θα βγάλουμε κακό όνομα στο νησί. Τα λουλούδια υπάρχουν, αγαπητοί μου, για να προσφέρονται και όχι να πεθαίνουν μόνα τους. Είχε και κάτι γαρίφαλα, τρέλα. Ξέρω όμως ότι η Πόπη προτιμάει τα τριαντάφυλλα. Φαντάσου ότι χρειάστηκε να σκαρφαλώσω ένα φράχτη σχεδόν 1,5 μέτρο. Ωραίο πράγμα η αγάπη, φίλε μου. Μάθημα 81. Μάθημα 81. Γυρίζουμε στην Αθήνα. Τρίτη μετά το Πάσχα. Τελείωσαν τα ψέματα. Σήμερα κιόλας γυρίζουμε στην Αθήνα. Ο πράκτορας μας είπε ότι το καράβι πιάνει Σέριφο στις 2 το μεσημέρι, που σημαίνει ότι φτάνει στον Πειραιά κατά τις 7. Να δούμε αν έρθει στην ώρα του σήμερα. Χθες Δευτέρα, που έφυγε ο περισσότερος κόσμος, το πλοίο είχε 4 ώρες καθυστέρηση. Με άλλα λόγια, αν φεύγαμε χθες, θα φτάναμε στον Πειραιά τα μεσάνυχτα. Εκείνη την ώρα είναι πολύ δύσκολο να βρεις ταξί. Τώρα είμαστε στην αφετηρία και περιμένουμε το λεωφορείο να ανεβούμε στη χώρα για να βγάλουμε φωτογραφίες, γιατί χθες είχε πολύ συννεφιά. Μετά θα κατεβούμε να τσιμπήσουμε κάτι στις Κυρίας Μαρίας, γιατί αυτές τις μέρες παραφάγαμε και παραείπιαμε. Ύστερα θα πάρουμε τα πράγματά μας από την πανσιόν και θα πάμε στην Αποβάθρα να περιμένουμε το πλοίο. Πρέπει να σας πω ότι περάσαμε και ο Νίκος και εγώ πολύ ωραία. Το ίδιο και οι φίλοι μας, με τους οποίους κάναμε πολύ καλή συντροφιά.